Οι γερμανικές προθέσεις που θέλουν πάντα αιτιατική. Στα γερμανικά υπάρχουν κάποιες προθέσεις που χρησιμοποιούνται πάντα με αιτιατική. Οι πιο σημαντικές είναι gegen, für, ohne, durch, bis, entlang. Παραδείγματα. Gegen den Wind, ενάντια στον άνεμο. Für meinen Freund, για τον φίλο μου. Ohne dich, χωρίς εσένα. Durch die Stadt, μέσα από την πόλη. Bis nächsten Montag, μέχρι την επόμενη Δευτέρα. 8 Uhr, στις 8 η ώρα. Die Straße entlang, κατά μήκος του δρόμου. Προσοχή! Με αυτές τις προθέσεις το άρθρο αλλάζει μόνο στο αρσενικό, δηλαδή το der γίνεται den, ενώ το die παραμένει die και το das παραμένει das. Ακολούθησε το Deutsch Kompass και κάνε τα γερμανικά πιο εύκολα.